και ποιος τον έδωσαν οι Ιταλοί, αλλά δεξιά μπροστά από τον Κωστίνια, πέρα από τους ποδοσφαιριστές που έχει επιλέξει στην ενδεκάδα του ο Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Να σας πούμε ότι έχει διαθέσιμους Πασχαλάκη, Καλογερόπουλο, πρωταθλητές Ιταλίας. Είναι κάτι σαν πρόβα τζενεράλε για την έναρξη της σεζόν την ίδια μέρα με τον Ολυμπιακό. Το επόμενο Σάββατο είναι το μείζον ζήτημα, το πώς ακριβώς θα καταφέρει φυσικά ο Αντώνιο Κόντε να αξιοποιήσει, να χρησιμοποιήσει με το παιχνίδι κόντρα στην Τζιρόνα, εκτός τον Άλεξ Μερέτ, και επιλέγει τον Βάνια Μιλίνκοβιτς-Σάβιτς να υπερασπιστεί την εστία ο Κόκον. Μιλίνκοβιτς-Σάβιτς υπερασπίζεται την εστία Ντι Λορέντσο, Ραχμάνης, Ζουανζέσους και Ολιβέρα στην άμυνα, Αγγισά, Λομπότκα και Ντεμπρόινε στην μεσαία γραμμή. Πολιτάνο. 6 νίκες και μία ισοπαλία στα 7 που προηγήθηκαν ο Ολυμπιακός, που έχει τον Νίκο Μπότη να υπερασπίζεται την εστία. Ορτέγκα Πιρόλα, ένα τερματοφυλάκων, πρωτοσφύριγμα από τον Διονύζη, και το παιχνίδι μόλις άρχισε. Έχει και πάλι τους Κωστίνια και Ροντινέι να μοιράζονται την θέση του Ολυμπιακού. Σε κάθε περίπτωση έχει έναν παίκτη πολύ υψηλού επίπεδου και υψηλής απόδοσης στο κέντρο της άμυνας. Πέρασε η μπάλα από τον Πολιτάνο για τον Μακτόμινέι. Πολύ καλές εμφανίσεις και γκολ με την Ουντινέζε πέρσι. Μια ακόμη λύση στην επίθεση. Πολιτάνο δοκίμασε να γεμίσει με το αριστερό χωρίς κάποια αξιόλογη φάση μέχρι στιγμής. Ένα γήπεδο χωρητικότητας περίπου 8.000 θεατών. Εκτελέστηκε το πλάγιο, Αγγισά στο πρώτο δοκάρι, ο Μπότης δεν έχει πρόβλημα. Και μια ταινία, είδατε κάποια αποσπάσματα στο τρέιλερ από την ταινία που έρχεται και βγαίνει στους κινηματογράφους 25 Σεπτέμβρη από την Νάπολη. Τώρα Πολιτάνο μέσα στην περιοχή, πλασάρει, μπάλα φεύγει δίπλα από το... Και πάλι Πολιτάνο, πιο μπροστά ο Ντι Λορέντσο, εκεί πηγαίνει στον αρχηγό το Πολιτάνο. Αμέσως τον έκλεισε ο Ορτέγκα. Ντεμπρόινε για τον Λουκάκου. Τον έκοψε ο Πιρόλα. Και τώρα Πολιτάνο στο ενασμέναν με τον Ορτέγκα. Πολιτάνο πατά περιοχή, εκτελεί και σκοράρει. Ένα πολύ ωραίο γκολ, η αλήθεια είναι, από τον Πολιτάνο με το αριστερό. Βρέθηκε στο ενασμέναν με τον Ορτέγκα. Την έχει αυτή την κίνηση, αλλά κατέληξε στην δεξιά γωνιά του Μπότη. 1-0 η Νάπολη, χωρίς να έχει απειλήσει ιδιαίτερα πέρα από εκείνη την μία περίπτωση και τότε με τον Πολιτάνο που είχε προηγηθεί. Εδώ πέρασε από τον Ορτέγκα και ουσιαστικά πλάσαρε με το αριστερό από το ύψος της μεγάλης περιοχής για το 1-0 τον Παρτενοπέη. Ο Πολιτάνο έπεσε στην πορεία της μπάλας, ο Μπότης ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Αυτή κατέληξε στο πλαϊνό δίχτυ. Πολιτάνο είχε σκοράρει και στο 1-1 με την Κατρία, γκολ και 5 assist την περασμένη σεζόν. Αγγισά πρόλαβε τον Νευμονίδης, πολύ καλή υποδοχή. Έσε για Τσικίνιο, έχει πολύ καλό δεξί, το δοκιμάζει ο Τσικίνιο. Μπάλα φεύγει έξω, κόντρα κόρνερ στο 19ο λεπτό. Εδώ κυκλοφόρησε την μπάλα με πολύ μεγάλη προσοχή και πρόλευκους. Τελεί ο Ροντινέι, πολύ καλή εκτέλεση, κεφαλιά από τον Ρέτσο, δεν κατάφερε ένα. Ανισμός του Λορέντσο Λούκα, επίσης με υποχρεωτική οψιόν αγοράς, ενώ πήρε και τον Πιτσιρικά, σεντερμπάκ από την Έμπολη, τον Λούκα Μαριανούτσι, αντί 9 εκατομμυρίων ευρώ. Και πάλι πίεση ψηλά από τους ερυθρόλευκους, είναι στο έδαφος ο Ροντινέι σε αυτή την κόντρα με τον Μιλίνκοβιτς-Σάβιτς. Τους πληρώσαμε 20 λεπτά. Και έγινε το κλέψιμο με τον Πνευμονίδη, κάνει κίνηση ο Τσικίνιο, τον είδε ο Πνευμονίδης. Ο Τσικίνιο και πάλι για τον Πνευμονίδη. Ένα ακόμη κλέψιμο, αυτή τη φορά από τον Ρέτσο. Και τώρα είναι καλές οι προϋποθέσεις για τον Ολυμπιακό με τον Ροντινέι. Δεξιά ο Κωστίνια, τον είδε ο Βραζιλιάνος. Ο Κωστίνια γυρίζει χαμηλά για τον Ελκαμπή, έβγαλε. Και καλύτερη πάσα για τον Σιπιόνι, που πρόλαβε πάντως να επιστρέψει στο 16ο λεπτό, 1-0 μπροστά η Νάπολη με τον Πολιτάνο. Ραχμάνη για Ντι Λορέντσο. Πέρασε πάσα εδώ από τον Ορτέγκα. Μπότκα για τον Ντι Λορέντσο. Μια βαθιά μεταβίβαση για Λουκάκου. Έχει τα χαρακτηριστικά για να διαχειριστεί τέτοιου είδους μεταβίβαση. Και Νάπολη. Πίεση τώρα αποδίδει για τους Ιταλούς με τον Λουκάκου να πλασάρει με το αριστερό. Ο Μπότης. Ενώ έχει χτυπήσει ο Ρωμέλου Λουκάκου. Και εδώ δείχνουν άσχημα τα πράγματα, αν κρίνω από την έκφραση του προσώπου του Λουκάκου, αλλά και από τη στάση του σώματος της άμυνας στην Νάπολη.
Έτοιμος για το φάουλο Τσικίνιο, προς το πίσω δοκάρι στα όρια της περιοχής, εκεί όπου είναι ο Κωστίνια, για να γεμίσει με για να κλείσει τον De Bruyne, να μην τον αφήσει να οδηγήσει την μπάλα. Έδωσε ο Βέλγος τον Πολιτάνο, Πολιτάνο στο πίσω δοκάρι για τον Λούκα. Μπάλα φεύγει έξω. Ο Νίδη που έχει μείνει τελευταίος και δίνει στον Ροντινέι. Για τον Κωστίνια, άφησε την μπάλα να περάσει. Ως επίσημο Λορέντσο Λούκα, τον Ρέτσο να προσπαθεί να βγει μπροστά του, κράτησε ο Λούκα, έδωσε στον Ντι Λορέντσο στο πίσω δοκάρι σέντρα. De Bruyne, καθώς έφυγε από την πρώτη πίεση η Νάπολη. De Bruyne κρατά και δίνει τώρα για Μακτόμινι. Μακτόμινι χαμηλά για τον Λούκα. Ο Λούκα πέφτει στην μπάλα και τη στέλνει στα δίχτυα. 2-0 στο 53 η Νάπολη. Καθώς έφυγε από την πρώτη πίεση, βρήκε ανοιχτό γήπεδο, οδήγησε την μπάλα ο De Bruyne. Ουσιαστικά αυτός ήταν που ενορχίστρωσε την εκδήλωση της επίθεσης. Λορέντσο Λούκα. Από την ασίστ του Μακτόμινι με κόντρα πάντως. Και στον Πιρόλα βγάζει το δεξί του πόδι με την προβολή. Βρίσκει την μπάλα και τη στέλνει στα δίχτυα. Assist Μακτόμινι. Γκολ Λορέντσο Λούκα, 2-0. Περιμένει και παίρνει την μπάλα ο Στρεφέτσα. Σηκώνει την μπάλα προς το πίσω δοκάρι, δεν πέρασε για τον Ελκαμπή. Μακρύνει ο Πασχαλάκης, μαζεύει ο Πολιτάνο. Μπροστά τον Ρόντινεϊ, σέντρα, καλή, στο πίσω δοκάρι. Δεν ήταν εύκολο. Ρέτσος για Στρεφέτσα, Στρεφέτσα για τον Ελκαμπή. Ο Ραχμάνι, Πολιτάνο να ανοίγει για τον De Bruyne. Κατεβάζει ο Βέλγος, έχει στήριγμα το Μακτόμινεϊ, επιλέγει να τελειώσει μόνος του τη φάση αστοχή κατάκτησης του UEFA Youth League και σκόρερ στη Βραζιλία κόντρα στη Φλαμέγκο. Πολιτάνο πήρε όλο το μήκος του γηπέδου, σκόραρε μάλιστα. Στο πρώτο φιλικό κόντρα στην Μπρέντα εκτελεί το κόλνερ ο Πολιτάνο. Στο πίσω δοκάρι για τον Αγγισά που πήρε την κεφαλιά. Παλαβαίνει, γεμίζει ο Λιβέρα με το κεφάλι. Ο Λούκα διεκδικεί. Ο Ρέτσος παλαμένει στον αέρα, γύρισε με εξαιρετικό τρόπο. Έχει έρθει προς τον άξονα και ο Πνευμονίδης. Σέντρα βγαίνει για το πίσω δοκάρι. Σκόθ κέρδισε τη φάση για τους ερυθρόλευκους. Ρέτσος για τον Στρεφέτσα. Στρεφέτσα προς τον Ελκαμπή. Τρόλο από τον Τσικίνιο. Ρόντινεϊ. Το Πορτογάλο. Σέντρα στο πίσω δοκάρι. Έχει κλείσει ο Πνευμονέ. Μιλάμε για την μακράν καλύτερη άμυνα της Σέρια των πρωταθλητών Ιταλίας. Στρεφέτσα. Μπορεί να συγκλίνει και να απειλήσει. Προτιμά Ροντινέι. Αυτό σεντράρει στο πίσω δοκάρι για τον Ελκαμπή. Ο Ραχμά. Αυτό στον Ορτέγκα. Σέντρα από τον Ορτέγκα, εκεί όπου βρίσκεται μόνο ο Λιβέρα. Ψύχρεμα με το κεφάλι. Ανέβει κοντά του και ο Ντι Λορέντσο. Κάπως έτσι σκόραρε το 1-0 ο Πολιτάνος, συγκλίνοντας. Από δεξιά παίρνει ο Ντι Λορέντσο χαμηλά. Προλαβαίνει τον Μακτόμινεϊ. Τελεί ο Βραζιλιάνος. Κεφαλιά πολύ καλή από τον Έσε. Όχι και ο πιο συνηθισμένος κεφαλοσφαιριστής για τον Ολυμπιακό. Για Ντι Λορέντσο κοντά του ο Νέρες. Βγαίνει στον Βραζιλιάνο που αφήνει για να πάρει από τον De Bruyne και να πλασάρει, μπάλα φεύγει για λίγο. Ξόδος από τον Μιλίνκοβιτς. Σάβιτς ανυπεράσπιστη, εστία το πλασέ από τον Τσικίνιο. Μειώνει ο Ολυμπιακός. 2-1. Ένα ακόμη γκολ από τον Τσικίνιο στην προετοιμασία του Ολυμπιακού. Ένα ακόμη μάτς χωρίς καμία εξαίρεση σε αυτή την περίοδο που χτίζει τη νέα του ομάδα ο Ολυμπιακός, που καταφέρνει να σκοράρει και στο φιλικό νούμερο 8 λοιπόν. Οι ερυθρόλευκοι βρίσκουν δίχτυα και βρίσκουν δίχτυα γιατί ο Ελκαμπή διεκδίκησε με τον Ραχμάνι, γιατί ο Μιλίνκοβιτς Σάβιτς βγήκε